Χρόνια πολλά αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, μπήκαμε στο 2026 και Μιχάλη μου σήμερα θα κάνω ριζόγαλο στο φούρνο. Έναν εξαιρετικό ριζόγαλο, έχουμε και το ριζόγαλο στην κατσαρόλα. Το οποίο αγαπήθηκε πάρα πολλά και πλησιάζει το 1 εκατομμύριο θεάσεις. Αλλά και τούτον εξίσου ωραίο, πουτυρένιο, γαλένιο, εξαιρετικό φίλες μου, κρεμώδης, εύκολο. Φίλες και φίλοι μου, είναι το ριζόγαλο στο φούρνο. Τούτον πρέπει να κρυώσει να σερβιριστεί για να μπορεί να κοπεί. Έχουμε το ριζόγαλο το κανονικό που γίνεται στην κατσαρόλα. Τούτον είναι φούρνου. Είναι εξαιρετικό φίλες μου. Άντε θα κόψουμε στο Μιχαλάκι μας να φάει ένα κομματάκι. Δε τι ωραίο, δε τι ωραίο. Τρέμει Μιχάλη, τρέμει. Απολαμβάναμε το ριζόγαλο Στην κατσαρόλα, στα μπολάκια, το οποίο έχει πλησιάσει το 1 εκατομμύριο θεάσεις. Εξαιρετικότατο, όσοι το έχουν φτιάξει, το έχουν λατρέψει. Και ήρθε τώρα και μας έφτιαξε ριζόγαλο στο φούρνο. Μα είναι φανταστικό, ακόμα καλύτερο. Πραγματικά φίλοι και φίλες, φτιάξτε το και θα το διαπιστώσετε. Άντε περιμένω. Της υγείας σας. Δε τι ωραία κρέμα. Δε τι ωραία. Τώρα που κρύωσε, ζεστό δεν μπορεί να σερβιριστεί. Θα το δείξουμε και σε μπολάκια. Απολαύστε ένα μπολάκι ζεστό και ένα μπολάκι κρύο, φίλοι και φίλες. Είναι και τα δύο φανταστικά. Το ένα λέει το άλλο, εγώ είμαι το καλύτερο. Συνταγές από την Ελίζα, φίλες και φίλοι μου, εγγυημένες, δοκιμασμένες. Ό,τι δείχνουμε πρέπει πρώτα να μας υπεραρέσει εμάς. Αν δεν μας αρέσει θα το ξανακάνει η Ελίζα μέχρι να μας αρέσει. Και όταν μας αρέσει τότε θα σας το δείξουμε και εσάς. Και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ φίλες και φίλοι μου από όλον τον κόσμο που έχουμε ξεπεράσει τις 90.000 εγγεγραμμένους και συνεχίζομαι. Χωρίς τη δική σας υποστήριξη δεν θα μπορούσε να συνεχιστεί τούτον το όμορφο ταξίδι γεύσεων και απολαύσεων και αρωμάτων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά σε όλους. Να είστε όλοι καλά. Με νέα εδέσματα, ωραίες δημιουργίες από την Ελίζα. Και το συντροφάκι της. Ένα κομμάτι είναι πολύ λίγο. Παναγία μου, πολύ λίγο, φέρε μαχαίρι. Παναγία μου, φίλες μου. Διότι όταν αρχίσεις, πραγματικά είναι μεγάλος πειρασμός, δεν μπορείς να σταματήσεις. Και πάμε σε μπολάκια. Άντε Μιχάλη. Συνεχίζουμε να το φτιάξουμε σε μπολάκια. Και συνεχίζουμε με τα υλικά για να μην καθυστερούμε. Θα αρχίσουμε με το ρύζι μου. Το ρύζι μου είναι 50 γραμμάρια ρύζι γλασέ, ξεπλυμμένο, στραγγισμένο στο σουρωτήρι μου. Είναι ένα φλιτζανάκι των 50 ml, όσες δεν θα ζυγίσουν, ένα φλιτζανάκι γεμάτο των 50 ml ή 3 μεγάλες κουταλιές της σούπας. Είναι 1 λίτρο γάλα, εμένα είναι το πλήρης, το αγελαδινό. Αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και κατσικίσουν και ό,τι άλλο γάλα έχουμε. Θέλουμε 2 κρόκους αυγών. Ο ένας ο κρόκος, φίλες μου, δυστυχώς μπήκε μέσα στον άλλον, αλλά είναι 2 κρόκοι. Θέλω cornflour 70 γραμμάρια, δηλαδή είναι περίπου 3,5 κουταλιές. Επίσης 220 γραμμάρια ζάχαρη, την κρυσταλλική, την άσπρη, είναι ένα ποτήρι και μια κουταλιά. Κάθε κουταλιά είναι περίπου 20 γραμμάρια, 11 κουταλιές. Άρα θα είναι 11 κουταλιές. 11 κουταλιές, ένα ποτήρι και μια κουταλιά, αυτή είναι η αναλογία. Επίσης θέλω 50 γραμμάρια βούτυρων ανάλατων γάλακτος. Θα το αρωματίσω με 2 βανίλιες, 5 γραμμάρια η κάθε μια και 2 κουταλιές ανθόνερον ή ροδόσταγμα, ό,τι έχετε στο σπίτι σας, 20 ml. Η κανέλα είναι από πάνω, απαραίτητη για έξτρα άρωμα. Το ρύζι είπες θα το ψήσεις, τα 50 γραμμάρια ρύζι θα τα Τώρα ψήσεις να τη δείτε τη διαδικασία. Με 450 ml νερό. Εδώ, 450 για να ανοίξει. Δοκίμασα και με λιγότερη ποσότητα νερού, έναν οι φίλες μου. Τούν την αναλογία που σας λέω να κάνετε, μην πειραματίζεστε και να ταλαιπωρήσετε. Μια συνταγή μπορεί να την βάλω, θα την δοκιμάσω, να είμαι σίγουρη. Μόνο να είμαι έτοιμη θα δείξω συνταγή. Και όταν μας ικανοποιήσει πλήρως. Ακριβώς. Γι' αυτό οι συνταγές είναι στην τρίχα μετρημένες, ώστε και οι άπειρες να τις καταφέρνουν. Μην πειραματίζεστε με διαφορετικά και θα έρθουν έτσι ωραία. Και σημαντικό το ρύζι να λίγο, διότι έφατο τούτον το ριζόγαλο με πιο πολύ ρύζι δεν ήταν ωραίο. Τούτη η αναλογία είναι η καλύτερη. Ναι, να κάνουμε ριζόγαλο να έχει ρύζι, αλλά
όχι μόνο ρύζι. Πρέπει να έχει και την κρέμα του μέσα, Βέβαια, το βούτυρο του που να βάλουμε, τα αυγουλάκια του να γίνει μια ωραία κρέμα. Είναι Τούτα φανταστικό. σημαντικά που σας λέω. Επίσης, θέλουμε έναν ταψί, μέσα στο οποίο θα βάλουμε νερό, περίπου ένα δάχτυλο νερό. Μέσα στο νερό θα ψηθούν τούτα, όπως το βλέπεις έτσι. Θα κάθονται δηλαδή τούτα τα μπολ μέσα στο νερό. Μέσα στο νερό που θα... Και θα βάλουμε τούτα τα μπολ, είναι πυρήμαχα που μπαίνουν στο φούρνο. Δεν μπαίνουν οποιαδήποτε, φίλες μου. Τούτα μπαίνουν στο φούρνο και ναι, πάμε με το ψήσιμο του ρυζιού. Να πουσίνε λίγο το ρύζι. Αλλά Έτσι, είναι να- υπεραρκετό. Είναι υπεραρκετό, μπαίνει το ριζάκι και μπαίνουν και τα 450 ml το κρύο το νερό. Και θέλει περίπου κανέναν τέταρτο να ψηθεί, να ανοίξει, να το δοκιμάσουμε και να ανοίξει το ρύζι. Άναψες λοιπόν τη φλόγα και το περιμένεις να ζεσταθεί τώρα. Ναι, περίπου από την αρχή μπορεί να το βάλουμε μέχρι το τέλος, θέλει Θα. περίπου 15 λεπτά, αλλά θα δοκιμάσουμε ένα ριζάκι να δούμε ότι άνοιξε. Τώρα που έβρασε το νερό, τι κάνουμε? Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας Χαμήλωσες τη φλόγα και ανακατεύουμε και εδώ. το ανακατεύεις το ρύζι. Να μην κολλεκάτσει από κάτω και μπορούμε να βάλουμε και ελαφρά Καπάκι. το καπάκι της. Φαίνεται ότι άνοιξε. Όχι, θέλει ακόμα λίγο, Θέλει. θέλει. Άρα είναι σημάδι να πιέζει το νερό. Ναι, να πει το νερό του. Θέλει ακόμα λίγο ψήσιμο. Είδες το που το τράβηξε το νερό. Είμαστε στα Χωριζάκι. 10 λεπτά τώρα, 11 λεπτά. Άρα θέλει ακόμα. Εξαρτάται, Μιχάλη, και από την κατσαρόλα που να Βέβαια, το βάλεις. βέβαια. Εξαρτάται και από την Δεν θα το θερμοκρασία που βάλεις να σε μια δώσεις. τεράστια κατσαρόλα, Ναι. 50 γραμμάρια ρύζι. Ναι, και τούτο σημαντικό. Δεν το είπαμε, δεν να βάλεις μια μεγάλη κατσαρόλα, θα βάλεις ένα κατσαρολάκι. Βέβαια. Σαν τούτο, ας πούμε. Η κατσαρόλα αυτή έχει διάμετρο 20 εκατοστά. Τούτη είναι να χρησιμοποιήσω για να κάνω και το ριζόγαλο μου. Δεν θα χρησιμοποιήσω άλλη. Αλλά πρέπει να έχει και έναν ύψος, γιατί Ναι, να βάλουμε και το έχει. γάλα μας μέσα. Το μη παντζίνο. Τουλάχιστον 8 εκατοστά ύψος. Ακριβώς. Το Μιχάλη βλέπεις. Να το. Έτσι. Θα δοκιμάσουμε πρώτα, φίλες. Πρώτα δοκιμάζουμε. Άνοιξε το ρύζι μας. Εντάξει. Μέχρι μέσα. Α, έβρισες τη φλόγα Είδες τώρα. που το τράβηξε, μπορώ να ότι είναι πολύ. Να το. Αφού είναι δοκιμασμένα, φίλες μου. Όμως θα δείτε να ανοίξει το ρύζι σας. Άρα- Αν δεν ανοίξει, θα προσθέσετε λίγο ζεστό νερό. Λίγο. Άρα στο ένα ρύζι βάζεις 9 μέρη νερό. Βάζω το καπάκι 50 και το άλλο. γραμμάρια ρύζι με 450 γραμμάρια νερό. Και καπακώνουμε, βάζουμε το καπάκι και πάμε, ανάβουμε το φούρνο μας. Άναψε το φούρνο στον αέρα στους 175, 175, βλέπουμε τους 180. δείκτες. Η σχάρα μας είναι μέσα στο φούρνο, φίλες μου. Δεν έχουμε άλλα ταψιά μες στο φούρνο για να κυκλοφορά ο αέρας, πάντα λέω το τούτο και συνεχίζουμε. Φίλες μου, έχει ψηθεί το ριζάκι μου στα 12-13 λεπτά όπως έχετε δει. Το έχουμε κλείσει από πάνω να ανοίξει Α, έσβησες τη φλόγα και το άφησες σκεπασμένο να ανοίξει ακόμα λίγο. Αλλά ήδη Ψημένο. θα βάλουμε το 1 λίτρο γάλα μέσα στη λεκάνη μας τούτη. Θα προσθέσω τη ζάχαρη. Θα έχει ζάχαρη. Μπήκε και η ζάχαρη. Θα μπει και όλο το cornflour. Όλο το κονφλάουαρ μου. Τούτη αναλογία κάνει για ριζόγαλο. 2 κροκάδια. Βάζεις τους 2 κρόκους αυγού. Ό,τι δεν χρειάζεται φεύγει. Αυτή είναι η συνήθεια της Ελίζας. Για να μην έχει ατυχήματα. Σίγουρα. Τυπώ καλά να γίνει ένα σώμα. Να κατέβεις να διαλυθεί το cornflour, να διαλυθεί η ζάχαρη. Και οι 2 κρόκοι. κρόκοι. Τα αρωματικά, το βούτυρο και τα άλλα. Θα να δείτε πότε θα μπουν. Θα τα πάρω κοντά μου όμως. Σε σκέπασε το ρύζι μας και προσθέτεις το μείγμα τούτο. Θα ανακατεύεις. Είναι πολλά βολικές τούτες οι κούπες. Ναι, ναι. Δεν είναι ωραία που κρατάς. Δεν υπάρχει περίπτωση να σου φύγει. Όχι, Έχει και τη φαλέτρα. όχι. Είναι πολλά, πάρα πολλά βολικές. Έχει ωραία. Ανάβεις φλόγα τώρα. Να από τη φλόγα μου. Δυνατή φλόγα τώρα. Ναι. Ο φούρνος μου αναμμένος. Να ζεσταίνεται ο φούρνος. Άρα έκοψες το βούτυρο σε κομματάκια για να λιώσει εύκολα. πιο γρήγορα. Ναι.
Πάντως, φίλες μου, έχω πάνω από 40 κρέμες. Και όλες οι κρέμες σου είναι φανταστικές. Ό,τι κρέμα θέλετε, αναζητήστε την από την Ελίζα. Γιαουρτόκρεμα, Και θα αναρόκρεμα, ευχαριστεί. μιλόπιτα, χαλβάδες. Πάρα πολλές κρέμες, πάρα πολλές κρέμες. Έχασα το λογαριασμό πόσες κρέμες έβαλα, ειλικρινά. Ριζόγαλο, μαχαλεπί. Ευτυχώς που τα καταγράφουμε. Ναι, ακριβώς. Ευτυχώς που τα καταγράφουμε και για μας, αλλά και για σας όλους. Τώρα θα προσέξουμε, μόλις αρχίσει και πίσει, το σβήνουμε. Γιατί θα συνεχίσει στο φούρνο η διαδικασία. δεν θα περιμένουμε. Όχι, δεν θα περιμένουμε. Μόλις το δω και είναι βαρετό. Εν τω μεταξύ το σύρμα μου τούτο είναι πολύ καλό. Είναι πολύ καλό το σύρμα. Βέβαια, ναι. Είναι δυνατό σύρμα. Είναι δυνατό σύρμα, να το προσέξετε και τα σύρματα. Κάποτε είχα κάτι πιο λεπτά και δυσκολεύκαμε. Εν τω μεταξύ και καλά, πρέπει να είναι και καλές κατσαρόλες, να μην βγάλουν μείγματα σίγουρα. μέσα για να μπορούμε να ανακατεύουμε. Στέλνες τη. Άρα άρχισε να ζεσταίνεται και χαμήλωσες και στον τυφλόγα. Ωραία. Όχι το ελάχιστο. Άρχισε τώρα να πίζει. Ναι, χαμηλώστε στο Χαμηλώνουμε τελείως τη φλόγα στο ελάχιστο. σβήνουμε τη. Σβήνουμε τελείως τη φλόγα. Σε τούν τη φάση. Έτω. Βλέπεις το. Και ώρα να μπει. Έτω. Βλέπεις το, Μιχάλη. Τώρα Έτσι. να μπει το βούτυρο. Σβήσαμε τη φλόγα, φίλες μου. Το βουτυράκι μου. Είναι σε κομμάτια όπως βλέπουμε. Για να λιώσει εύκολα. Και στο τέλος θα βάλεις τις βανίλιες Και και το το αθώο αθώνερο ή ροδόσταγμα, ό,τι έχει ο καθένας. Θα πιάσει μια ωραία νυφή, τώρα με το βουτυράκι. Για το που σας λέω είναι βουτυρένιο, είναι εξαιρετικό, είναι βουτλά ωραίο. Μπαίνουν οι βανίλιες, 2 βανίλιες. 2 φακελάκια Κατεύχομαι. βανίλιας, 5 γραμμάρια το καθένα. Δεν το αφήνουμε να κάνει μπομπουλήθρες για να το σβήσουμε. Μόλις αρχίσει και πίσει, θα Τι είναι η συνεχίσει να πίσει. διαφορά του που τις άλλες κρέμες που Ναι. φτιάχνεις, που συνήθως περιμένουμε να δούμε φυσαλίδες, τους σκάλες. Όχι, δεν έχει δάμε. Άντε, φέρουμε και το αθώνερο και πάμε. Έλα και το αθώνερο. Άριστο και το αθώνερο, ή ροδόσταγμα, ό,τι θέλετε. Θα πάει να μπει στα μπολ τώρα. Θα μπει στα μπολάκια μας. Με τι ωραία, με τι ωραίο. Έλειωσε το βουτυράκι μας μέσα. Χτυπούμε το καλά να λιώσει. Να το γύρεις έτσι. Ναι. Ωραία. Η Ελίζα μια χαρά θα το βλέψει. Θέλετε να βάλετε πιο μικρά μπολάκια, αλλά είναι ωραία να το απολαύσεις. Είναι ωραία να το νιώσεις. Έφαγα 3 Να το κομμάτια φάεις συνεχόμενα. χορταστικά. Να το φάεις χορταστικά. Ωραία. Γιατί είναι πολλά ωραίο που Είναι πάρα πολλά ωραίο. πάρα πολλά ωραία. Δεν είναι ωραία από μέσα. Φανταστικό. Πραγματικά φανταστικό. Βουτυρένιο, γαλένιο. Κάμνε έτσι την όμορφη την πέτσα από πάνω. Είναι εξαιρετικό. Θα φύγω και λίγο να φάω μες στην κατσαρόλα, φίλες μου. Άτσι, πάμε. Ο φούρνος είναι έτοιμος, περιμένει μας. Έχει ζεσταθεί στους 180 βαθμούς Κελσίου. Μα το βάλω να το χαμηλώσω στους 170 όμως. Ωραία. Α, τι ώρα καλή και ώρα χρυσή που με φίλες μου. Ξαφνικά, διότι το ταψί Έχει νερό μέσα. Εντάξει, ωραία. Και θα το χαμηλώσουμε τώρα στους 175, 170 πόσο. Πάρ' το 175 και να πάρουμε και 170. Πάει τώρα μια τρίχα πιο. 170? 175 Σε έβαλα το τώρα. 170 να πάει. Θα περιμένουμε να πάρει έναν ωραίο χρώμα. Ναι. Ένα κομμάτι μου άφησες. Ετοιμάζονται άλλα. Να το φάμε. Μετά από 20-25 λεπτά άρχισαν να παίρνουν χρώμα. Ναι. Όπως βλέπω σε κάποια σημεία έχει αρχίσει να παίρνει. Οπότε θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία περαιτέρω. Να το αφήνουμε ακόμα λίγο και να το χαμηλώσουμε στους 160 και σιγά σιγά να πάμε 150. Άρα μόλις δεις ακόμα λίγο χρώμα θα πάει στους 160 βαθμούς Κελσίου και μετά θα καταλήξουμε στους 150. Και άμα θέλουμε γυρίζουμε και το ταψί μας. Το μέσα έξω. Ναι. Ωραία, περιστρέφεις λοιπόν και το ταψίνα Όπως το χωρί. πιο ομοιόμορφο ψήσιμο. Ναι. Λοιπόν, έχεις περιστρέψει και το ταψίν, επειδή πήραν αρκετό χρώμα, χαμήλωσες τη θερμοκρασία στους 150, από ό,τι βλέπω. Και συνεχίζουμε. Είμαστε σχεδόν στα 40 περίπου λεπτά Τελειώνουμε. από την αρχή. Ωραία. Να σε λίγο να το σβήσω. Να μεταξύ είναι να τα σβήσω και να τα φύγω μέσα. Δεν θα τα εντάξει, βγάλω. ωραία. Είναι Το χρώμα. 41 λεπτά. Σβήστε. Σβήνουμε, φίλες μου, και αφήνουμε τα μέσα Θα τα αφήσεις να πάρουν ακόμα. το χρώμα τους από τη ζέστη του φούρνου.
Θα τα δούμε μετά από 10 περίπου λεπτά. Θα τους Φίλες ρίξεις μου, κανέλα. κανελίτσα, φωτιά τους μόνο, ακόμα μια συνταγή φίλες μου, από μένα με πολύ πολύ αγάπη. Και βάλει και ο καθένας όσοι θέλει ρε μάνα μου. Ναι, εγώ προσθέτω και στο μπολ μου. Ωραία. Μια φωτογραφία. Έτοιμα να κεραστούν. Ζεστά αλλά και κρύα. Είναι ριζόγαλο στο φούρνο. Είναι Τι μια ωραία. υπέροχη κρέμα. Ωραία. Εξαιρετικά, να κάνουν και την πασαρέλα τους. Χαίρομαι άμα δημιουργώ φίλες μου. Έφαγα ήδη 3 μερίδες από την πιατέλα. Ζεστόν Από την πιατέλα ακόμα. ήταν ήδη αρκετά κρύο. Τώρα τούτον είναι λίγο ζεστό ακόμα. Δεν έχει πήξει. Ποια στο πολύ, πιατάκι. αλλά είναι και ζεστό πάρα πολλά ωραία. Άντε να το δοκιμαστείς να πάρα μας πεις. πολλά ωραία. Είναι, Εξαιρετικό φίλες μου, ειλικρινά. είναι πάρα πολλά ωραίο φίλες και φίλοι. Με να μελήσετε να το κάνετε και θα σας Ρίξτε αρέσει. κανέλα, μην την λυπηθείτε και Και απολαύστε το πρώτα έτσι ζεστό. Πρώτα Τώρα- ζεστό. τώρα Αυτό που τις θα μείνει κρύες. θα το απολαύσετε και κρύο, αλλά ζεστό είναι ακόμα καλύτερο. Ναι. Φίλες μου, με μια παρεούλα να είσαστε και να το φτιάξετε έτσι με την παρέα και να το απολαύσετε και ζεστό και Είναι κρύο. η καλύτερη κρέμα. Φτιάξτε το, απολαύστε το, σερβίρετε το και θα πάρετε συγχαρητήρια από όλους. Είμαι σίγουρος, σας το εγγυούμε. Θα το δούμε στα σχόλια σας. Συνταγές μου, φίλες μου, είναι με πολύ πολύ αγάπη. Και είναι εύκολη συνταγή. Εύκολη. Είμαι σίγουρος ότι θα υπεραρέσει και αυτή η συνταγή. Υπάρχει το ρύζι μέσα, αλλά νιώθεις περισσότερο κρέμα. Έτσι μου. Έτσι μου αρέσει εμένα σε όλους. Σιγεία. Καλή χρονιά να έχουμε. Like, μην το ξεχάσετε. Δώστε like στο βίντεο. Προωθήστε το για να το δουν και να το φτιάξουν και άλλοι, να το απολαύσουν και θα σας ευγνωμονούν. Είμαι σίγουρος. Με τις αναλογίες που σας δίνω, φίλες μου, και όπως το φτιάχνει η Ελίζα. Για τα παιδάκια, φίλες μου, μπορείτε να το φτιάξετε σε πιο μικρά μπολάκια. Και χορτάτος να είσαι όπως είμαι εγώ τώρα, δεν μπορεί να σταματήσεις. Εντάξει, είμαι χορτάτος, έφαγα ήδη 3 και έναν 4, τούτο είναι διπλόν τριπλόν τούτο, είναι γεμάτο μέχρι πάνω. Να είστε καλά. Χρόνια πολλά, υγεία, αγάπη, καλές σχέσεις. Πολύ σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σε αυτόν το υπέροχο ταξίδι.